χάλια τραγουδάει. Είναι αστείο. Φύγε από εδώ, φύγε. Σας παρακαλώ, δεν με συμπαθούν καθόλου. Δεν τα καταφέρνω με τίποτα. Καημένη, πρέπει να τη σώσουμε. Τι? Δεν μου φάνηκε. Εδώ είμαι, γεια σου. Νομίζω πρέπει να δουλέψουμε λίγο μαζί. Ουάου, είναι ζωντανή. Κράτα. Πρέπει να περάσουμε μερικά στάδια. Ουάου, θα τα πάω τέλεια στη σκηνή. Συμφωνώ. Πάμε. Ναι. Τότε, πάτα εδώ. Εντάξει, πατάω εδώ. Πω, τέλειο. Είναι μαγεία. Σούπερ. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε. Κάτσε, για να δούμε. Ναι, θα ασχοληθώ λίγο με τα μαλλιά σου. Έχω κάτι για σένα. Έτοιμάσου, τώρα θα κάνουμε μαγεία. Το βάζω μέσα και ανακατεύω. Και τώρα το βάζω στα μαλλιά σου. Έτσι. Τα απλώνω πολύ καλά. Ωραία είναι. Τώρα τα ξεπλύναμε και πώς έγινε? Υπέροχα μαλλιά. Δεν είναι το τέλος, κράτα τα. Εντάξει, σύντομα θα είμαι αστέρι, θα είμαι καταπληκτική. Πρέπει να τελειώσουμε, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Λοιπόν, τα μαλλιά σου θα είσαι η πιο λαμπερή και όμορφη στη σκηνή. Ωραία, εδώ και εδώ. Εδώ στρίβω. Θα έχεις τέλεια μαλλιά, τέλεια πλεξούδα. Θα είσαι η καλύτερη. Θα έχεις πολλούς θαυμαστές. Ναι, λίγο εδώ και εδώ. Τι λες? Μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι τέλειο χτένισμα. Είσαι υπέροχη. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Εντάξει, πατάω εδώ. Ουάου, γεια σου. Γεια, τώρα θα δουλέψουμε μαζί. Γεια, κάτσε εδώ. Νομίζω έχω πρόβλημα με το πρόσωπό μου. Ναι, το βλέπω. Μην αγχώνεσαι όμως. Θα το διορθώσουμε. Ανοίγω. Βάζω λίγο αφρό στην παλάμη. Τι ωραίος που είναι ο αφρός. Τώρα τον απλώνω στο πρόσωπό σου. Και ορίστε. Ουα, τέλειο. Και αυτό τι είναι? Θα πονέσεις λιγάκι. Έτοιμο. Πονάω. Χαμόγελα. Θα σου πάει. Κοίτα τι έχω. Πολύ ωραία καλλιτικά. Λοιπόν, θα σε κάνουμε όμορφη. Κάνε λίγη υπομονή. Ετοιμάζω μια μάσκα ειδικά για σένα. Σε λίγο το δέρμα σου θα λάμπει. Δεν θα έχεις ανταγωνισμό στη σκηνή. Βάζω εδώ και κλείνω. Έτσι ανακατεύω. Σούπερ. Η μάσκα προσώπου είναι έτοιμη. Τη βάζω εδώ, κλείνω και ανοίγω. Ορίστε, να η μάσκα. Απλώνω και τη βγάζω. Ουα, καταπληκτικό. Πόσο λίγο και καθαρό είναι το δέρμα μου. Σου έλεγα. Και έχω κάτι ακόμα. Ας βάψουμε λίγο τα μάτια σου. Κάνουμε make-up. Εδώ.
εδώ οι σκιές και τα χείλη σου. Ώρα για τις βλεφαρίδες. Ήμουν έτσι και τώρα είμαι μια κούκλα. Σας αγαπώ. Μου αρέσει πάρα πολύ. Κολαπέντε και συνέχισε, Τζούντι. Πατάω εδώ. Wow! Τέλειο! Τι ομορφιά! Γεια σου! Και εγώ είμαι εδώ. Είμαι η Μοίρα. Χάρηκα πολύ. Ήρεμα. Λοιπόν, πάω να σε μετρήσω. Εδώ και εδώ και εδώ. Κατάλαβα. Έλα μαζί μου. Θα αλλάξω το στυλ σου. Πάμε. Όχι αυτό. Ούτε αυτό. Εντάξει, πάμε. Θα δούμε τι έχουμε εδώ. Κράτα αυτό και αυτό. Πάρα πολλά ρούχα. Όχι αυτό. Ούτε αυτό είναι πολύ χαλιά. Το βρήκα. Τζούντι, σήκω πάνω. Τι ωραίο ντύσιμο. Σε ευχαριστώ. Συνέχισε λοιπόν, προχωρά. Ναι, πατάω εδώ. Wow, μικρόφωνο. Ποιος είναι? Γεια σου, με λένε Τζίνο. Θα σε μάθω να τραγουδάς. Τι κούκλος. Τζούντι, είσαι καλά? Τζούντι! Τι μου συμβαίνει? Έλα, σήκω πάνω, θα σε βοηθήσω. Σε ευχαριστώ. Τι είναι αυτό? Θα μπορούσα να σηκωθώ κι εγώ. Λοιπόν, ώρα για το battle. Κοίτα τι έχω. Είναι μαγικό φίλτρο για τη φωνή. Πιέστο βέβαια. Το πίνω όλο. Έτοιμο και τώρα το μικρόφωνο και... Σιγά τώρα. Υπάρχουν και καλύτερα πράγματα. Φουσκώνω και φέρ το μικρόφωνο. Είναι άστιο αυτό. Λίγη μαγεία. Και πάμε. Καλύτερα έτσι. Είμαι καλός. Wow, σωστά, τι να κάνω? Βέβαια, έχω κι εγώ κάτι. Θα σου δείξω τώρα. Για να δούμε ποιος είναι καλύτερος. Λοιπόν, είμαι έτοιμη. Έτσι. Δεν το πιστεύω. Τι να κάνω? Έχω μια ιδέα. Θα χρειαστώ πιστολάκι. Το σημαντικό είναι να το κάνω σιγά σιγά. Λοιπόν, ξεκινάω. Το καταφέρνω. Πώς γίνεται αυτό? Δεν μπορώ να χάσω. Τι να κάνω? Μισό λεπτό. Βρε κλεφτρώνει! Απάτη! Φέρ το εδώ το πιστολάκι και το μικρόφωνο. Όχι! Απίστευτο! Ναι, αυτό ήθελα. Πάω στη σκηνή. Παιδιά, ας κάνουμε πάρτι. Πω! Τι φωνάρα! Είναι πανέμορφη! Μπράβο, ναι! Σου άρεσε το βίντεο?
κάνε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Τα λέμε!